Ναι. Πώς γίνεται να μας είδε. Λοιπόν, έχουμε και λέω λοιπόν ότι αυτή είναι πατηράκια λίγο και οι δύο. Καλά πάμε. Όχι. Πριν μου είπα ότι είναι φτωχή. Άλλο αυτό. Ναι, Τι λέω τόση ώρα. όχι τόσο πατηράκι. Δηλαδή, Μια πρίκα την έχουμε. Εντάξει, είναι λίγο πιο μπερδεμένο το πράγμα. Κάτσε, το βρήκα. Ο Παναγιώτης κλέβει την εφορία. παιδιά είναι απίστευτο, έτσι. Δηλαδή, πώς το βρήκες? Δεν κουφάτω. Έχουνε μείνει κάπως. Εν τω μεταξύ, Έχουνε πρέπει να είναι μείνει. μέσα στο μυαλό σου, έτσι. Εσύ Έχουνε δεν έχεις μείνει. πει αυτό που έχεις προτείνει για Ναι, στην ιστορία. έχουνε μείνει. Εγώ έχω τώρα. μείνει άφωνος. Έχουνε μείνει άφωνοι. Αυτή μας άκουγε τόση ώρα και μας δουλεύει τώρα. Ρε, σοβαρά σας μιλάω, δεν έχουμε τίποτα ειλικρινά. Πάμε παρακάτω. Σου πέσει κάφτρα εσένα. Ξέρεις που το κατάλαβα γιατί. Δεν είναι εφορία τώρα. Πώς το κατάλαβα? Ξέρω, φλάσκα γιατί ο Παναγιώτης και να λέει πώς μου ήρθε ρε αγόρι μου μέχρι τώρα. Έτσι μου ήρθε το όνομα, έτσι τελείως ξεκάθαρα. Λοιπόν, Αλλά ειδικά η Ελένη έχει μείνει δηλαδή. Δεν μιλάει. λοιπόν, είπαμε ότι ο Παναγιωτάκης την κλείνει την εφορία. Θα έχουμε κανένα κοπεδάκι λογικά. Εφορία είναι αυτό. Κάτι παραπάνω, έτσι. Ναι. Λοιπόν, η Ελενίτσα τώρα, η Ελενίτσα λέει. Σταμάτα, τι ρεύμα και στην Ναταλίτσα. Η Ναταλία να υποθέσω ότι μεγαλώνει τα κουτσικά. Τα. Τα κουτσικά, τα παιδάκια. Είναι μεγάλα παιδάκια αυτά. Μιλάμε για χρόνια ή είναι Αυτά. μικρά. Ναι. Ωραία. Ωραία, ωραία, ωραία. Κάποια στιγμή λοιπόν, μήπως η αστυνομία ανακαλύψει τον Παναγιώτη. Ναι. Πιάσαμε. Λοιπόν, Κοντά είσαι. Ανάποδα ήταν. Λοιπόν, αφού λοιπόν τον ανακαλύπτει η αστυνομία, πέφτει σύρμα ρε παιδί με την Ναταλία, ξέρω εγώ, και πάνε οι πολισμάνοι και το χτυπάνε καμιά πόρτα. Σωστά. Ναι. Ωραία. Αυτοί όμως, εμείς οι Θεσσαλονικοί, δεν θα καθίσουν να φάνε το αγκούρι και προσπαθούν να βρουν διέξοδο να διάβουν τα παιδάκια. Όχι. Τι λες τώρα, μου θέλεις μια ιστορία που έφτιαξα εγώ. Τέλος πάντων. Ο Παναγιώτης αγνήσιος Θεσσαλονικός θα υποστεί τι συνέπειες. Ναι. Ωραία. Θα πάει φυλακή. Η Ελενίτσα στην αρχή ήταν ενθουσιασμένη. Άρχισε για τη φυλακή. Όχι, όχι ενθουσιασμένη. Θα προσπαθεί να το στηρίξει ρε παιδί μου όσο μπορεί, και τα παιδιά να υποθέσω. Όχι. Θα θέλαμε λίγο όταν κάνεις ερωτήσεις να σταματάς για να σου λέμε ναι ή όχι. Μην τις κάνεις 2-3 μαζί και σταματάς. Η Ελενίτσα στεναχωρέθηκε. Ναι. Ο Παναγιώτας. Επίσης Γιάννης. Γιάννης και Ελένη. Η Ναταλίτσα. Στεναχωρέθηκε. Στεναχωρέθηκε. Πήγαινε για αρκετούς μήνες να υποθέσει στη φυλακή. Θα πονθεί. Είπαμε θα κάνεις την ερώτηση και θα σταματάς. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε παιδί.